Βίντεο τραβά. Με το ξένο τα κρέατα. Αναθεμάσαι, αναθεμάσαι, αναθεμάσαι σπηλιά. Αναθεμάσαι, αναθεμάσαι, αναθεμάσαι σπηλιά. Έφταγες σηκώταγες, λουλουδάκια και παλάκια, παϊδάκια και κοιλιές. Γεια σας. Είναι κομμάτια των κύκλωμα, το καταλάβατε. Ο Δρούσμας, το πρωτοβρική. Και ο κύκλωμας είναι κρυωμένος στην σήμερα. Γιατί αντί να φάει σούπα, έφαγε ένα ανθρώπινο κρέας. Λοιπόν, θα δείτε την επόμενη συνέχεια με κομμάτια από την τρέλα μιας παράστασης που δίνουν δύο στην Επίδαυρο. Ακούστε.